πώς είναι η κατάσταση στο πεδίο του Άρεως με τους πρόσφυγες και τι ανάγκες υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή στο πεδίο του Άρεως, στο κέντρο της Αθήνας, εξελίσσεται μια ανθρωπιστική κρίση με τους πρόσφυγες πολέμου οι οποίοι έρχονται από το Αφγανιστάν και από την Συρία, διότι αφήνονται στο έλεος της κατάστασης με την πλήρη πλέον αδιαφορία των αρχών και της αυτοδιοίκησης αλλά και του κεντρικού κράτους, αβοήθητοι χωρίς να έχουν τις άμεσες και τις πιο ουσιώδεις ανάγκες αυτοί οι άνθρωποι, και είναι περίπου 400 άτομα και συνεχώς αυξάνεται ο αριθμός των προσφύγων εκεί. Ευτυχώς υπάρχει ένας μικρός αριθμός προς το παρόν ανθρώπων, αλληλέγγυων, οι οποίοι τους πηγαίνουν κάποια πράγματα, τρόφιμα, ρούχα και κάποια νερά, αλλά οι ανάγκες των ανθρώπων εξεπερνά τις δυνατότητες της αλληλεγγύης και τέλει άμεσο σχέδιο, άμεσα μέτρα από την πλευρά της πολιτείας για να αντιμετωπιστεί αυτή η ανθρωπιστική κρίση. Θα ήθελα να μου πεις τι γίνεται, πόσοι πρόσφυγες έρχονται. Έχει αυξηθεί ο αριθμός των προσφύγων που έρχονται στην Ελλάδα? Φέτος ο αριθμός προσφύγων που φτάνουν στην Ελλάδα είναι σχετικά λίγο μεγαλύτερο από τα προηγούμενα χρόνια. Υπάρχει το εξής πρόβλημα, ότι επειδή κλείνει τα εσωτερικά σύνορα της Ευρώπης, επειδή δεν μπορούν να φύγουν οι πρόσφυγες που φτάνουν στην Ελλάδα στις υπόλοιπες χώρες που θέλουν να φύγουν. Θέλουν να πάνε στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, δεν θέλουν να κάτσουν εδώ. Δηλαδή, οι περισσότεροι εξάλλου είναι περαστικοί, είναι transit πρόσφυγες που θέλουν να πάνε σε χώρες όπου μπορούν να έχουν κάποια ουσιώδης δικαιώματα. Επειδή όμως τα σύνορα κλείνουν και έχουν κλείσει και από τη Σερβία και από τη Μακεδονία κλπ. Και από τη Βουλγαρία που περνούσαν, όλο και περισσότερα εγκλωβίζονται εδώ στην Ελλάδα σε μια κατάσταση όπου δεν υπάρχει το ελάχιστο να δοθεί ως προστασία και ως δικαιώματα σε αυτούς τους ανθρώπους. Και θέλει μια πιο σχεδιασμένη, ας πούμε, στρατηγία να μπορέσει να αντιμετωπιστεί η ανθρωπιστική κρίση αυτή, να δοθεί κάποια σχετικά δικαιώματα, προστασία, στέγη, τρόφιμα, ιατροφαρμακευτική περίταλψη σε αυτούς τους ανθρώπους. Είναι κατά κύριος οικογένειες με παιδιά και ασυνόδευτα ανήλικα παιδιά. Πώς βρίσκεις τη μέχρι τώρα ανταπόκριση του κρατικού μηχανισμού σε αυτό το πρόβλημα? Μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει τίποτα, απολύτως τίποτα, στην αντιμετώπιση των αναγκών και την ίδια την ύπαρξη των προσφύγων εδώ στην Ελλάδα. Έχουν ακουστεί πολλές υποσχέσεις και πολλές προτάσεις, αλλά στο πρακτικό δεν έχει γίνει τίποτα. Φτάνουν ο κόσμος στα νησιά του Αιγαίου, από εκεί έρχονται οι περισσότεροι. Με κάποιο τρόπο τους δίνεται ένα προσωρινό χαρτί για να φύγουν από τα νησιά και να φτάνουν στην Αθήνα και σκορπίζονται στη πόλη και πηγαίνουν, επειδή δεν έχουν πού να μείνουν και δεν έχουν τη δυνατότητα νοικίασης κλπ. Πηγαίνουν στα πάρκα, στις γειτονιές, σε διάφορα σημεία της πόλης και μένουν εκεί. Καλείται αυτή τη στιγμή η πολιτεία να δημιουργήσει άμεσα δομές στέγασης, να φροντίσει άμεσα τις πολύ ουσιώδεις ανάγκες, όπως είναι τρόφιμα, οι άνθρωποι να μπορέσουν να φάνε κάτι καθημερινά, τα παιδιά και οι οικογένειες, να υπάρχει νερό να πίνουν και να έχουν πρόσβαση σε δομές υγείας. Κάτι το οποίο δεν έχει γίνει μέχρι στιγμής. Προφανώς υπάρχει ένας κόσμος, όπως είπα και πριν, που τους πηγαίνει καθημερινά κάποια λίγα πράγματα, αλλά σε σχέση με τις ανάγκες είναι ελάχιστο και δεν φτάνει στον κόσμο που έχουν ανάγκη.